Σήμερα θα σας δείξουμε γαμπριάτικο κοστούμι. Η πιο safe επιλογή για έναν γαμπρό είναι πάντα το μπλε κοστούμι. Κοστούμάκι με γυλαίκο, με ντυμένο κουμπί που το κάνει πιο επίσημο, το κάνει πιο σοβαρό. Επίσης έχουμε και το σετάκι μας που μπορούμε να βάλουμε τη γραβατούλα μας, το ποσεδάκι με τα μανικετό κουμπά του και την καρφιτσούλα του και επίσης έχουμε παπουτσάκι να διαλέξουμε για όλα τα γούστα. Και έτσι μπορεί να ολοκληρωθεί ένα γαμπριάτικο κοστούμι. Η δεύτερη επιλογή μας είναι πιο ανοιχτό χρώμα, πάλι με γυλαικάκι, με λεπτομέρεια στο κουμπί, πάντα λευκό πουκάμισο, που μπορούμε να το συνδυάσουμε με μια πιο έντονη γραβατούλα και ποσεδάκι, μαζί με τα μάνι και το κουμπά του, και μπορούμε να βάλουμε ένα παπούτσι, το οποίο θα κάνει τη διαφορά, όπως θα κάνει τη διαφορά και το κοστούμι. Για περισσότερες επιλογές επισκεφτείτε ένα από τα 3 καταστήματά μας στο Χαλάνδρη, στο Factory στην Πειραιώς, στο Factory στο αεροδρόμιο και στην ιστοσελίδα μας martintailor.gr. Είμαι ο Παντελής και σας ευχαριστώ πολύ.